Hello και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο YouTube. Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσω την κάμερα του αγοριού μου, τη DJI, και το μικροφωνάκι που έχει. Ελπίζω κάποια στιγμή να αποκτήσω και εγώ τη δικιά μου DJI. Έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Είναι μέχρι να συνηθίσω γενικά το YouTube, γιατί με δυσκολεύει η συγκεκριμένη πλατφόρμα. Γενικά δεν μπορώ ακόμη να συντονιστώ, αλλά θα το βρούμε. Σας ρώτησα και στο Instagram πράγματα που θέλετε να δείτε από μένα στο YouTube. Σιγά σιγά θα τα βάλω και αυτά μέσα επόμενα βιντεάκια. Οπότε αυτά. Έχω στήσει τώρα την κάμερα εδώ πέρα σε ένα φωτιστικό που έχω στο σαλόνι. Δεν ξέρω πώς θα φαίνομαι. Λογικά θα φαίνομαι καλά, θέλω να πιστεύω. Εν τω μεταξύ έχω και αυτό εδώ, ένα τέτοιο φως. Δεν ξέρω, τώρα θέλω να το δοκιμάσω. Λοιπόν, στάδιο 1, στάδιο 2, στάδιο 3. Από την αλήθεια είναι πάρα πολύ δυνατό και το ψυχρό φως αυτό με έχει τυφλώσει, δεν μπορώ να δω καθαρά. Εδώ λίγο παλεύεται. Δεν έχω βάλει φως στην ντουλάπα μου ακόμη και δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή με αυτό το φως ίσως να βλέπεις κάτι παραπάνω. Για την ντουλάπα μου που χρειάζομαι φως πάντως, γιατί θέλω να κάνω βιντεάκι με την ντουλάπα μου που μου ζητήσατε, το φως νομίζω ότι είναι κομπλέ, γιατί ακόμη δεν έχει περαστεί φως εδώ πέρα ούτε στην ντουλάπα μου, οπότε γενικά σήμερα είναι Παρασκευή. Είναι 8 και 23 το βράδυ. Δεν έχω φάει ακόμη έτσι ένα πολύ καλό γεύμα. Φάει μόνο πρωινό. Έχω πιει τον καφέ μου και εννοείται έχω πιει και ένα ginger shot. Έχω ξεκινήσει διατροφή εδώ και 3 εβδομάδες και πάει καλά. Και μου έχει μείνει μόνο το workout μου. Σήμερα λογικά θα κάνω πιλάτες. Μετά θα φάω το βραδινό. Εννοείται πως δεν ξεχνάω να πίνω το νερό μου. Έχω αυτό εδώ το Stanley που είναι σε συνεργασία με Starbucks και με βοηθάει πάρα πολύ στο να πίνω πάρα πολύ νερό μες την ημέρα. Τώρα θα βάλω και ένα πρόγραμμα πιλάτες, μια συγκεκριμένη κοπέλα στο YouTube. Έχει άπειρα προγράμματα πιλάτες. Ψόφισα. Τώρα πεινάω και θέλω να φάω τα πάντα. Οπότε πάμε να φτιάξουμε ένα ωραίο λαχταριστό dinner. Και αφού τελείωσα πάμε να κάνουμε και τα παγωτά στη Ninja Creamy. Και τα βάζουμε στην κατάψυξη για 24 ώρες. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να φτιάξω και τα ginger shots τα οποία μου έχουν τελειώσει. Βάλω 2 μήλα αυτή τη φορά, μισό λεμονάκι, δεν ξέρω αν θα βάλω παραπάνω. Και το αστείο είναι ότι πρέπει να καθαρίσω τον υποχυμωτή και βαριέμαι άπειρα. Περίσσεψε λίγο και λέω να το βάλω εδώ. Αυτό είναι ένα ποτήρι, δεν ξέρω, εγώ θα το βάλω εδώ. Θα το πιω αύριο γιατί δεν ξέρω κατά πόσο αντέχει έτσι με τέτοιο καπάκι. Τελείωσα και με τα ginger shots. Βασικά τώρα σκεφτόμουν να σας δείξω κάποια πράγματα που πήρα από H&M. Γιατί δεν έχω και πάρα πολύ μπαταρία στην κάμερα, έχει μείνει ίσα ίσα. Οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα. Εν τω μεταξύ έξω ρίχνει μία βροχή. Ακούγεται τόσο πολύ. Πάντων, ένα t-shirt που πήρα από Bershka είναι αυτό εδώ. Δεν είναι πολύ oversized συγκεκριμένη, δεν την δοκίμασα κιόλας, αλλά την κράτησα παρόλα αυτά. Και είναι και νούμερο large. Ωραία είναι κατά τα άλλα γιατί πάει με πάρα πολλά πράγματα. Τα πήρα από H&M. Αυτό. Πολύ ωραίο και πολύ τάση στο κυτρινάκι. Φέτος δεν ξέρω τι γίνεται. Αυτό το πήρα small. Να σας πω την αλήθεια, ήθελα extra small για να είναι
full τσίτα. Μετά πήρα αυτό εδώ το παντελόνι. Είναι αυτό εδώ έτσι με ρίγα. Τα έχετε δει σίγουρα, αλλά πείτε μου λίγο. Τώρα αυτό άμα το βάλω με ένα ισόρροχο που δεν φαίνεται, δεν θα μπορεί να φορεθεί έξω. Έχω κάποια τρελή διαφορά με κάτι άλλο που είδα σε σχέση με αυτό. Δηλαδή το βάλεις στον ύπνο, το βάλεις έξω, το ίδιο μου κάνει. Μετά πήρα αυτό εδώ το t-shirt. Είναι έτσι με χοντρή τυράντα και χαμογελάκι. Έτσι απλό basic άσπρο, γιατί γενικά ψάχνω πάρα πολλά basic ρούχα τώρα. Είναι στο extra small και είναι πολύ άνετο για extra small. Και αυτό το αγαπημένο σορτσάκι που δεν έχω φορέσει ακόμη, αυτό εδώ πάλι είναι έτσι τύπου στυλ που καμισέ. Είναι και τόσο δροσερό και ανυπομονώ να το φορέσω. Δεν ξέρω πότε θα κάνει ζέστη. Αυτά ήταν τα πράγματα που πήρα. Παράλληλα βλέπω Gossip Girl, το οποίο δεν μπορώ να το τελειώσω και γενικά όσο θα ανοίγει ο καιρός δεν θα έχω όρεξη για Netflix και θέλω να το τελειώσω να δω τι θα γίνει. Τώρα χθες ξεκίνησα μία σειρά που λέγεται Forever στο Netflix, τώρα βγήκε, είναι νεανική. Τώρα περιμένω να βγει και η δεύτερη σεζόν, γιατί λένε ότι θα βγει τώρα στα κοντά. Οπότε θα πάω να κάνω ένα μπάνιο, οπότε θα τα πούμε αύριο. Βλέπετε έτσι τα μαλλιά μου, έχω βάλει αυτό το πραγματάκι, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ. Βάλω κιόλας γιατί μετά θα λουστώ. Αφού τελειώσω με τις δουλειές του σπιτιού, γιατί είναι Σάββατο και θέλω να τις κάνω να τελειώνω, γιατί το βράδυ έχει τη Eurovision, οπότε δεν θα έχω χρόνο και θέλω να πεταχτώ και μέχρι το σούπερ μάρκετ. Να πάρω ψωμάκια για μπέργκερ, γιατί θα φτιάξουμε με το αγόρι μου το βράδυ σπιτικά μπέργκερ. Σήμερα εντωμεταξύ έχει λίγο καλύτερο καιρό σχετικά με χθες. Είμαι και λίγο μασάζ με αυτή τη χτενούλα, αυτή έχω εγώ. Πάρει από τα Primark από ένα ταξίδι μου, δεν ξέρω τι διαφορά έχει με τις άλλες, που είναι έτσι κάπως διαφορετικά είναι τα δόντια σε σχέση με αυτήν. Θα τα κάνω έτσι ένα κότσο, όχι πάρα πολύ σφιχτό. Θα το αφήσω, είχα βάλει και το βράδυ, έβαλα και τώρα και θα το αφήσω και μετά θα λουστώ. Έχω την ειδοποίηση από το Vinted, σκέφτομαι τώρα να αρχίσω να βάλω κάποια πραγματάκια πάλι. Θα αφήσω κάτω στην περιγραφή το προφίλ μου στο Vinted για όσους ενδιαφέρεστε.
έτοιμη επιτέλους μετά από 250 ώρες, γιατί γύρισα και κάτι βιντεάκια για Instagram και TikTok. Ειδικά έβαλα αθλητικά, ούτως ή άλλως δεν θα κάνω κάτι, απλά θα πεταχτώ μέχρι το σούπερ μάρκετ. Έχω μισή ώρα, θα πάω σε πιο κοντινό. Α, τέλεια! Και έξω βρέχει κιόλας. Βρέχει. Ήλιος με βροχή. Θα βάλω ένα φουτεράκι και έφυγα, γιατί δεν ξέρω, κρυώνω ήδη. Έξω δεν ξέρω πώς είναι, αλλά νιώθω ότι κρυώνω και δεν μπορώ να πω έτσι. Παίρνω και τσάντα, θα πάρω την πολέν μου. Γιατί ως συνήθως τα πιο πολλά πράγματα τα έχω εδώ πέρα, μην αλλάζω τσάντα συνέχεια. Έχω και μια ομπρέλα εδώ πέρα. Θα μου πέσουν όλα. Ένα γυαλάκι, αυτό εδώ από Μιεντζο, έτσι για το στυλ. Πανικοβάλλομαι γιατί δεν ξέρω αν θα προλάβω. Ας βάλω και ακουστικά γιατί τα AirPod Max δεν έχουν καν μπαταρία. Ωραία. Βάζω παπούτσια και έφυγα, τα λέμε μετά. Μόλις γύρισα από το σούπερ μάρκετ, ευτυχώς πρόλαβα γιατί είναι δίπλα. Βρήκα και κάτι ψωμάκια για μπέργκερ. Να βγουν καλά, θα περιμένω το αγόρι μου. Η ώρα, τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 20. Ναι, λογικά 20 είναι. 8 και 4 πάει, κανένα 40 λεπτό θα έρθει. Τώρα επειδή πίνασα, κάνω έναν καφέ στα γρήγορα και θα κάνω και κάτι ελαφρύ, λίγα αυγά να φάω. Έχω αφήσει τη Eurovision στη μέση. Είναι ένα στάδιο πριν ξεκινήσει η ψηφοφορία και δεν άντεξα, ήρθα να ξεβαφτώ. Με έχει πιάσει μια τρομερή πνηλία. Δεν ξέρω, από την ώρα που έφαγα και με το που τελειώσει η ψηφοφορία, αν αντέξω, την πέσω για ύπνο κατευθείαν, δεν ξέρω τι έκανα. Να πεις ότι έκανα και κάτι τρελό και κουράστηκα. Δεν ξέρω, νιώθω πάρα πολύ κουρασμένη. Να πίσω αυτά εδώ, τα σεπτόνα. Πάντα ξεβάφτομαι με ένα τέτοιο μαντιλάκι και μετά βάζω και το καθαριστικό μου. Το βράδυ βάζω και αυτήν εδώ πέρα την αληθή. Σίγουρα θα την έχετε δει και στο TikTok, τη Μαντικασόλ. Δεν ξέρω, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ γενικά στα σπυράκια μου και την περίοδο που πέρασα τώρα. Είχα έτσι κάποια έξαρση στο πηγούνι. Μου βοήθησε πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε αύριο, οπότε σας αφήνω. Σήμερα είναι Κυριακή και όπως βλέπετε ετοιμάζουμε. Ξύπνησα πριν από λίγο, έκανα και τον καφέ μου και ετοιμάζουμε μια γρήγορα γιατί θα πάμε βόλτα στην παραλία. Οπότε θέλουμε να προλάβουμε έτσι τον ήλιο και αυτά όσο έχει ήλιο. Τώρα τον τελευταίο καιρό φοράω τη BB Cream γιατί έχει και SPF 30 και είναι και πολύ ελαφριά αλλά είναι παράλληλα και λίγο καλυπτική. Τα μαλλιά μου θα τα πιάσω κάπως γιατί θα βάλω καπέλο, οπότε πάνε ετοιμαστώ και φύγαμε. Έχουμε κατέβει στο κέντρο τώρα, είναι 11 και 16 το βράδυ και πάμε να δούμε μήπως ανέβουμε στο καραβάκι που έχει στην παραλία εκεί κάτω στο Λευκό το Πύργο εκεί. Μετά να πάμε να φάμε σαλάτα στο κρατικό περιβόλι. Α, φαίνεται και ο Λευκός. Ωραίος είναι το βράδυ. Hello.
Μόλις κατεβήκαμε από το καράβι, εντάξει, εγώ νιώθω ότι πάω σαν ζαλισμένη, όμως ήταν πάρα πολύ ωραία η θέα, αξίζει πάρα πολύ. Και βέβαια λίγο τα σνόμπερα αυτά τα καραβάκια, δεν ξέρω γιατί. Οπότε φύγαμε για να πάμε στα ΜΑΚ, γιατί λιμοκτονούμε. Φύγαμε. Λοιπόν, τι πήραμε? Πήρα μία πατάτες. Όταν πάω στο ΜΑΚ παίρνω και μία πατάτα. Μία Coca-Cola Zero. Double cheese είναι μία προσφορά που έχουν βγάλει τώρα τα Mac Value. Low cheese και ένα chicken. Επειδή δεν έχω πάρα πολύ μπαταρία και ήρθε το τέλος του βίντεο, αρχικά ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Προσπαθώ όσο γίνεται για το YouTube. Και αν σας άρεσε το βίντεο εννοείται να κάνετε like, subscribe, σχόλιο και καμπανάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!